Βράδυ. Σάλο προκαλεί ντοκιμαντέρ της κρατικής τηλεόρασης της Δανίας για τις θανατηφόρες και περιβαλλοντικές επιπτώσεις του μεταλλείου αμοιάντου. Το ντοκιμαντέρ γυρίστηκε στην Κύπρο τον περασμένο Ιούλιο με την συνεργασία της κοινότητας αμοιάντου και του κινήματος οικολόγων. Ενημέρωση από την Κατερίνα Κωνσταντίνου. Fra satellit kan man se et krater på Cypern. Είναι ένα απόσπασμα από το ντοκιμαντέρ που πρόβαλε η δανική κρατική τηλεόραση τη Δευτέρα με θέμα τις αναντιφόρες επιπτώσεις της πολύχρονης λειτουργίας του μεταλλείου στον αμίαντο. Το ντοκιμαντέρ για το ρηχείο του τρόμου γυρίστηκε στην Κύπρο τον περασμένο Ιούλιο με τη συνεργασία της κοινότητας αμιάντου. Έχω πρόβλημα και είμαι γραμμένος στο νοσοκομείο με τους πρέσβους για τον αμίαντο. Εδώ μας παίρνουν να δούμε μπατσάλι μας. Η σκόνη προβλάμε παραπάνω δύσκολο ήταν η αναπνοή που αναπνέαμε. Δυσκολεύκες. Και οι σκόνοι φορτώνουν τον και δεν εθώρες των άνθρωπων, εθώρες μόνο τα μάτια του που ήταν ανοιχτά και γυαλίζαν μόνο. Πολλοί άνθρωποι, εκατοντάδες πέθαναν εδώ εξαιτίας του μεταλλείου. Η δανική εταιρεία FLS ήταν ο κύριος μέτοχος της Κυπριακής Άσμπεστος. Η FLS έχει καταδικαστεί σε εκατομμύρια ευρώ αποζημιώσεων σε εργαζόμενους στη Δανία λόγω των επιπτώσεων στην υγεία τους από τον αμίαντο. Το κίνημα οικολόγων και επιφανής νομική κύκλη της Κοπενχάγης αναζητούν επηρεαζόμενους από τη λειτουργία του μεταλλείου για να προωθηθεί η αγωγή αποζημιώσεων.